την ιστορία που σε μνήμα η Μαρούλα το πρωί. Ποτέ τα μηνύματα στέλνουν πολύ και άμα τηλεφωνήσεις πίσω κρόβεσαι στο τηλέφωνο και το τηλέφωνο και πολλά ακριβώς. Ποιοι ήταν η γραμματικός. Ήθελα να γράψω αν είσαι ξυπνός, αν είσαι όξυπνος τηλεφωνικά. Και λαλό να γράψω αν είσαι έξυπνος. Θα δω τα δόντια σου. Τα δόντια ξανά. Τότε σε ευκάλαμε, ήταν ένας κύριος της Μανουέλας, σου λέει εσύ κοιτάζεις μέσα στο στόμα μου ένα μπουτρό και θα αστεία, ξέρεις. Αν μου σύστεσαι για κοντά και θέλεις να δεις ένα μπουτρό και κοιτάζεις μέσα στα όγια μου, είναι αστεία, ξέρεις. Αφού έχει γελάτε, θα σταματήσω. Να σου πω μια ιστορία για τα